Ζεβλάκοφ. Πάσα για τον Μήτρογλου, ποιος θα περάσει ξανά στον Πολωνό. Το σου του Γκαλέτη. Μπάλα στο δοκάρι στα δίχτυα από τον Ντάρμπισιρ, που δίνει διπλό προβάδισμα στον Ολυμπιακό. Ματ Ντάρμπισιρ, ο λυτρωτής για τον Ολυμπιακό, που παίρνει το προβάδισμα που επιθυμούσε. Τελευταίες προσπάθειες του Ολυμπιακού τώρα. Ο Άτζας στην κεφαλιά, ο Ντάρμπισιρ, 3-3! Απίστευτο! Φοβερός τελικός! Καταπληκτικό μάτς, κυρίες και κύριοι, που παρακολουθείτε. Ο Ντάρμπισιρ έχει και πάλι να πει την τελευταία λέξη, στέλνει το μάτς στην ισοπαλία, 3-3. Το Ρωσίδης, ξανά ο Λουαλουά. Η σέντρα του για τον Ντάρμπισιρ, η κεφαλιά, ο Τζόρβας, 1-0 για τον Ολυμπιακό από τον Ντάρμπισιρ στο 67. Οι ερυθρόλευκοι που ανοίγουν το σκορ με την αλλαγή του Μπάντοβιτς. Τον Ματ Ντάρμπισιρ στη σέντρα του Λουαλουά. Έρχεται στην κεφαλιά ο Εγκλέζος, ενώ ο Νιόμπλιας ετοιμάζει εσπεσμένα να ρίξει το μάτς στον Ίνι. Έπιασε μια κεφαλιά ο Ντάρμπισιρ.